Θεσσαλικό Radio Plays Θέατρο στο ραδιόφωνο Κάθε Δευτέρα στις 9 το βράδυ Στη Δημοτική Ραδιοφωνία Λάρισας Γιακ του Δημοσθένη Παπαμάρκου. Οι ιστορίες του Γκιάκ είναι ιστορίες συνηθισμένων ανθρώπων που μολύνονται από τη βία των ιστοριών τους, μολύνοντας ταυτόχρονα και τους ακροατές τους. Μια σπαρακτική μουσική ψυχών που αναζητούν μανιασμένα τη λύτρωση. Αλλά καλά να κάνει βήμα πίσω, τον πιάνω απ' τους ώμους και του τραβάω άλλη μία και μετά ξανά και ξανά μέχρι που μου σκέψε το μέτωπό μου. Σα λιποθύμησε το πιάνο και το δένω χεροπόδαρα πίσω από την πλάτη. Τον απόθεσα σε μια άκρια και βάλθηκα να τον συνεφέρω με το νερό. Κάποια στιγμή ανοίγει τα μάτια και κάνει να πει. Ξέχασε ότι οι γυναίκε που χαλάς, του λέω έχουν και άντρε και αδέρφια, και δεν τράπηκες και καθόλου να μου κάνει το φίλο μου όλα όσα έκανε στην αδερφή μου. <μμμμ>. Με κοίτα, εσά Τι κοιτά, του λέω. Τάχα μου δεν καταλαβαίνει. Αρχίζει κάτι μυξοκλάματα, την αυταρετάκι που μου λε και τέτοια, μετά κάνει δίθεν το θυμωμένο και ότι άμα αλευθερωθεί θα το πληρώσω δίθεν μου ακριβά, του τραβάω ένα χαστούκι και του λέω «Μη μου κάνεις τον ανήξερο το και το και το με τη σύρμο». Η αδερφή μου δεν είχε πέσει να χτυπήσει. Κάποιος την είχε βρει εκεί που πήγαινε και την είχε χαλάσει. Αυτό είναι σίγουρο. Και όταν την πίστεψε πεθαμένη, έκοψε και τις κοτσίδες της και τις πέταξε στα σκίνα παραδίπλα. Μου πήρε καιρό να σε βρω, αλλά τώρα δεν έχει σωμό κανένα. Πάλι αρχινάει να μου λέει ότι δίθεν δεν έκανε τίποτα και ότι όταν η Σύρμο σκοτώθηκε αυτό ήταν στο Μεγαπλάτανο με τον πατέρα του να πουλήσουν κάτι πρόβατα. Και άμα γυρίσουμε στο χωριό να πάω να το ρωτήξω και αυτό να, να δω τι λέει αλήθεια, του λέω από εδώ δεν γυρνά. Οπότε μια φορά φέρσω σου αντρίκια και μολόγα τι έκανε. Γιατί έτσι είτε αλλιώ, πρωτού σε σκοτώσω θα μου πει. Και εκεί ξαναπιάνει την κλάψα και αρχινάει και πάλι να λέει ότι δεν είχε πειράξει τη Σύρμο και παίρνει να ορκίζεται στα κόκαλα τη μάνα του ότι λέει αλήθεια χρόνια. Αντώνη, περίμενα τη στιγμή που θα βρίσκα αυτόν που είχε κάνει το κακό στην αδερφή μου. <χρονιά> χρόνια ολάκερα κουβάλαγα αυτή την έγνοια σαν κάρβουνο κατάσαρκα στον κόρφο <χρονιά> Και τώρα που τον είχα βρει, έπρεπε να τιμάσει την αδερφή μου και με ψέματα, δεν μπόρεσα να κρατηθώ. Τον ρίχνω ανάσκελα και πιάνω και του σπάω τα δόντια ένα-ένα. Και σε κάθε δόντι το ρώταγα: Πε μου, ρε, πες μου τι τη έκανε. Εκλειοπού τη αγκόριτ, και να σου κι άλλα ψέματα. Όσο του είδε που δεν είχα σκοπό να τον αφήσω και μου λέει τη σκότωσα. Δεν τη χάλασα λιωτικά, όμω. Άσε με να χαρίσει κι εγώ θα σου πληρώσω το μισό αίμα που σου πήρα στο ακέραιο άμα γυρίσουμε πίσω. Μόνο άσε με και στορκίζομαι. Ό,τι ορίζει ο κανόνα, θα το λάβει. Του λέω τότε, η σύρμο δεν είναι μισό αίμα. Άσε με, μου λέει και ορκίζομαι να στο πληρώσω για ένα. Τα λεφτά χαλούν στα χέρια, τα σπίτια γίνονται χώμα, του είπα. Ποντιά κουγκιά κουβέτε μια βίτρα. Ο κανόνα δεν είναι έτσι, μου λέει. Νιε βέντσι γε μινάνι, κανούνι νου ξύχετ, του αποκριέμαι. Νιε τερβέτ, νιε τερθόμι. Πιάνω και βγάζω από το σάκο μου μια βέργα από αυτέ που είχαμε για να καθαρίζουμε τα ντουφέκια. Την είχα κονίσει το προηγούμενο βράδυ, να κάνει μια μύτη σα η Σύρμο πέθανε δυο μέρε ολάκερε. Άμα μπορούσα και σένα τόσο αργά θα σε σκότωνα. Του λέω, αλλά θα το προσπαθήσω. Και παίρνω και με τη βέργα του χτυπάω σε πεντέξι μεριέ τα πλεμόνια. Κι στρατογυρίζω γυρίζω στο πλάι, στο αχέρι. χέρι. Μπει του να νύει γκιά στο τεχόσνικο νικοπρέ. Κάθεσα και τον είδα να σπαράζει σαν το ψάρι έτσι που ανοιγώ, το στόμα του για αέρα. Μέχρι να πνιγεί και να ψοφήσει πέρασε ώρα πολύ. Αλλά πάλι μου φάνηκε λίγο, γιατί εκείνη την ώρα το μόνο που βλέπα ήταν η σιρμούλα, σαν τότε που βασανιζόταν μέσα στα χέρια μου κάτω από το λιοπύρι. Έπειτα όπως το χαταγμένο τον έσυρα και τον έθαψα κάτω από ένα σωρό βουνιές. Αυτόνα κιόλα του. Στο χωριό που γύρισα και όλοι με βλέπανε χαρούμενο, σκεφτόντουσαν ότι ήταν που είχα γλιτώσει από τον πόλεμο. Ήταν κι αυτό. Αλλά ήταν και που είχα βαστίξει τον όρκο στην αδερφή μου. <Κι> Πήγα κιόλας στο μνήμα της και της τόπα. Κοιμήσου σιρμούλα, τη είπα. σίχασε μανούλα όλα τα φρόντισα. Μη γυροφέρνεις άλλο πια κιθ κατπούσε. Και την επόμενη μέρα έβαλα ένα αρνί στην ταβέρνα του Μπαρμπανίδα. <Κι> και πήρα τα αδέρφια μου και τους γονιούς να γιορτάσουμε. Κι ας νομίζαν ότι γλένταγα το γυρισμό. Εκεί που λε, με βλέπει ο πατέρας αυτού του πούστη. Και με ζυγώνει και μου λέει, «Μην είδε στο γιόμκι που είσαστε μαζί, γυρνάει, ξέρεις πού είναι». Του αποκριέμαι κι εγώ, «Ο γιος είναι στα εννιά σκατά, να εκείνε». Πήγε να γίνει φασαρία μεγάλη και εκεί που μας χωρίζουνε, μου φωνάζει, «Δεν είσαι άνθρωπος εσύ, εσύ είσαι κένι κέκι». Και από τότε μου κόλλησε Τάκη Τώρα, Αντώνη, ξέρεις. Και συλλογή σου κατά πως θες αν θα μου δώσεις την κόρη σου ή όχι. Αυτή είναι η αλήθεια όμως. Ούτε περηφανεύομαι, ούτε ντρέπομαι. Εγώ έκανα αυτό που έκρινα για τη δικιά μου οικογένεια. Εσύ κρίνεις για τη δικιά σου. Εκεί που λε που είχα αρχίσει να σκέφτομαι ότι ο πόλεμο δεν ήταν δά και τίποτα το σπουδαίο. Έρχεται μια μέρα διαταγή να φύγει μια δημιουργία δικιά μα για ένα χωριό και διπλανό να πάμε συνοδεία να φέρουμε κάτι μοσκάρια και τέτοια πράγματα για τον ανεφοδιασμό. Κινήσαμε πρωί-πρωί να έχουμε τη μέρα μπροστά και εγώ στη γραμμή πάει ένα δίπλα με τον Αντρέα του όπου ήμασταν ίδια σειρά. Πεδαρέλια τότε σκηδί, αρχινήσαμε την κουβέντα. Κοίτα και, και ξομπλιάρης πολύ ο μαγκαρίτης και για μια στιγμή με πιάνουν εμένα τα γέλια και να μην μπορώ να σταματήσω. Ρε σούτ να μου λένε εγώ εκεί και να με ρωτήξεις ούτε που θυμάμαι τι μου είχε φανεί Με τα πολλά που λες μπαπ σταματάει η φάλαγκα. Και έρχεται δίπλα μου ανθυπολογαγό, ένα θηβαίο, νευρικό, άλλο πράγμα. Τι γελά, ρε μου λέει! Για χωρατά σε φέραν εδώ! Και μου κόβει ο πού μια στο σβέρκο, μου ήρθε ο φοντίλι. Κάντο μοκό μου λέει και μάζεψε το μυαλό για δε μας σκοτώσει όλου. Τα μάτια να τα να κοιτά μπροστά. Πήγα να του κάνω απάν. Και εκείνη την ώρα με πιάνει από πίσω ένα χέρι από τον μπράτσο. Σκάσε μου λέει, σκάσε έχει δίκιο. Εδώ που περπατά τα μάτια να τα έχει 14. Δεν έπαιξε γέλασε. Στην αρχή δεν το γνώρισα. Μετά όμω που τον κοίταξα πιο καλά, κατάλαβα που ήταν ο θύμιο ο ούνη. Μα αυτόν ε, δεν είχα παρεδώσει στο χωριό γιατί ήταν πιο μεγάλος από τα μας. Και όσο να γίνουμε αυτό είχε φύγει. Αλλά θυμήθηκα που λέγανε ότι ήταν άντρα άλλο πράμα. Θεριό και λεσμπάρδη και μου ήρθε και το γνώρισα. Εντάξει, του ένα σφάλμα έκανα. Το νου σου να μου λέει αυτό. Πόλεμο είναι, δεν είναι παιχνίδι. Μετά πολλά που λε, φτάσαμε και στο χωριό. Μα φωνάζει ο ξεματικό, λέει εσύ, εσύ και εσύ με μένα στο κοινοτάρχη. Οι άλλοι πιάστε τα πόστα εδώ και εκεί μέχρι να γυρίσουμε, σας θέλω προσοχή. Ήταν βλέπει στο χωριό τουρκοχώρι και είχαμε φόβο από ενέδρα. Φεύγει αυτό να πάει να κάνει κουμάντο για τα πράγματα και εμεί πιάσαμε τα μέρη που μα είχε πει. Εγώ ήμανα με δύο Μαρτινέου και έναν από τον Προσκυνά και είχαμε πάει δίπλα σε μια αυτό. Αρχερώνα, στην εμπασιά του χωριού. Εκεί ήταν το πόστο μα. Ε, δεν έχω προλάβει να βγάλω τα τσιγάρα από την τσέπη. Μιστα πολύ λογό, δώσαμε μάχη εκείνη τη μέρα σκληρή, γιατί οι τσέτες ξέρανε που θα ερχόμασταν για τις προμήθειες και είχαν ταμπουρωθεί με στο χωριό από τα πριν. Κι όσο να, να, συνταχτούμε κι εμείς που είχαμε σκορπίσει πεντέξι πόστα, ίσα που δεν μας λιανίσανε. Αλλά άμα βρήκε ο ένας τον άλλον και αναθαρίσαμε λίγο, πήραμε σπίτι σπίτι και τους βγάλαμε έξω σαν τα ποντικιά. Στο τέλο, σα ότι υπάρχει ασφάλεια. Μετράμε κι αυτού καμιά κοσαριά ονοματέοι όλοι κι όλοι. Μετριόμαστε κι εμεί και βρίσκουμε ότι έχουμε 13 σκοτωμένου και κανένα μαζί με αυτού κανθυπολογαγό. Μα πιάνει αυτό, μα λέει έτσι κι έτσι. Εδώ ήρθαμε να κάνουμε μια συμφωνία να αγοράσουμε τα φαγιά. Άμα θέλαμε, ερχόμασταν και τα παίρναμε με το ζόρι. Αλλά είμαστε Έλληνε και είμαστε τίμοι. Δεν είμαστε κατσαμπιάδες! Εγώ δεν κατάλαβα τι πάει να πει αυτό. Εσύ κατάλαβες. Πω. Αλλά εκεί που ήμασταν. Βλέπω το θύμιο να τραβάει μια χειροβομβίδα και να την πετάει μέσα από το παράθυρο. Φωτιά, καπνό, κακό, ανοίγει πόρτα του σπιτιού, πετάγονται έξω ένα γέρο και μια γριά. Γυρνάει σε μένα, μου κλείνει το μάτι. Τι ραμορφωνιά μου λέει. Και του ζυγώνει με δυο δρασκελιέ και του ξεκυλιάζει με την ξυφολόχη κοιδά όρθιου. Άλλοι πιάσαμε τι ξυφολόγε, άλλοι τι χατζάρε από του τσέτε, άλλοι με το δαδί, άλλοι με τη σφαίρα. Ζήτημα να μην είναι και γάτα ζωντανή. Κι άμα τελειώσαμε, μαζέψαμε τις προμήθειες, φορτώσαμε τους πεθαμένους τους δικούς μας τα μουλάρια και επιταβάλαμε φωτιά απ' άκρου εις άκρου και φύγαμε. Αυτά είναι γλυκά άλλο πράγμα. Όταν ήμασταν μικροί, εμεί όλα αυτά κυνηγάγαμε. Άμα είχε καμιά σικιά δέσποτη, τη γυρνούσαμε γύρω-γύρω το καλοκαίρι, πότε θα γινώσουν τα σίκα, να πάμε να κόψουμε πρώτη. Γινόταν χαμό. Τότε δεν ήταν όπω τώρα που λε: Θέλω να φάω γλυκό και πα και παίρνει μια πάστα. Εμεί αυτά είχαμε για γλυκό. Τώρα, ό,τι τραβάει ψυχή, το βρίσκει. Τι τα θες. Αλλιώς μεγαλώσαμε εμείς. Εγώ που λες όπου τα βρεις κατά ψόφαγα. Τα χαλίμα πολύ. Καμιά φορά τα τρώγα και πιο άγουρα. Έτσι με το γάλα στο κοτσάνι. Αφού μου λέγει η μάνα μην τρως τόσα πολλά ρε Μουρλό, Θα σε πιάσει τσίρλια. Αλλά πού. Σαν πως καταλάβαινα. Αλλά και μεγάλο που ήμουν δεν μου το χούι, όπου έβρισκα τα σάιζα. Μπορούσα να κάτσω να φάω μια σικιά μοναχόμ. Βλέπει εδώ που το έχω το χέρι σαν καρούμπαλο. Έτσι το έπαθα. Από σικιά. Ήμανε φαντάρο τότε στη μικρασία. Να, Στη δικιά στην ηλικία, πώ είσαι τώρα. Ε, εκεί, κάνα χρόνο πιο μεγαλύτερο. Εκεί γύρω στα 21-22. Το δικό μου το τάγμα ήταν στο Αιδίνη. Το στρατόπεδο, σαν να λέμε. Θυμάμαι ήταν καλοκαίρι, Αύγουστο, και μα είχαν δώσει δύο μέρε άδεια. Αλλά πού να πα. Δεν μπορεί να πα και πουθενά στο στρατόπεδο μέσα. Κάθόμαστε λοιπόν ένα πρωί, και έρχεται ο λοχαγό και μα λέει: Εσύ και εσύ, οι αδιούχοι δηλαδή, όπλα παλά και από κοντά τη άγημα. Πού πάμε, λοχαγία του λέμε. Και τσιελάει και μα λέει: Θα σα πω εκδρομήρα ζαγάρια. Εμεί νομίζαμε ότι μα έκανε καλαμπούρ, εκδρομή. Άιντε, λέμε, πάλι καμιά αγκαρία θα θέλει. Μπαίνει που λε αυτό μπροστά, από πίσω εμεί και δυο και τρει πάμε σε ένα μάξι. Μα ζώσανε τα φίδια. Άμα μπαίνουμε και σε αμάξι, λέμε, πάει, είναι σοβαρό το πράγμα. Τέλο πάντων. Ανεβαίνουμε τρει εμεί και ένα αυτό τέσσερι. Αυτό ήξερα από σοφέρ. Βλέπει, ήταν και τη καλή κοινωνία. Με μόρφωση και σπουδαγμένο στα εξωτερικά. Βάζει μπρο και φύγαμε. Στο δρόμο τσιμουδιά. Μετά από κανένα μισάωρο, τώρα ρωτάω εγώ, Χαγέ, του λέω, Πού πάμε, Εκδρομή, ρε μου λέει, δεν είπαμε. Και τι όμαστε ξανά εμεί. Του λέω, Τι εκδρομή, κύριε Λόχαγε. Μη φοβάστε, ρε λέει, Δεν σα πάω για σκότωμα. Θέλω να πω να δω κάτι αρχαία και σα παίρνω κοντά για παρέα και για πιο ασφάλεια. Α, σώπα τώρα μου λέει, Μην μπερδευτώ και κάνω λάθο στο δρόμο. Μετά από κανένα δύο ώρε, μόλι που είχε τελειώσει ο κάμπο, σταματάει. Από εδώ με τα πόδια μα λέει. Είχε ένα ύψομα μπροστά, βλέπει και δεν πήγαινε τα μάξι. Κινάει που λε αυτό πρώτο και εμεί ακολουθάγαμε. Μέσα από κάτι πουρνάρια, πέτρε, τέτοια. Που τον ήξερε ο δαίμονα στο δρόμο, αλλά ήταν πολύ ξύπνιο. Τετραπέρατο στο κάτι άλλο. Μια φορά τον κοίταε το χάρτη και δεν ήθελε δεύτερη. Μετά πολλά που λε, φτάνουμε. Εδώ μα λέει μέναν οι αρχαίοι. Κοιτάμε κι εμεί να δούμε σπίτια. Σπίτια πουθενά. Μόνο ένα, να, σαν αλώνι από μάρμαρο όλο, αλλά μεγάλο. Μεγάλο, όσο που δεν φαντάζεσαι. Κι είχε και από τη μια μεριά να κάθονται ανθρώποι μέχρι ψηλά, τι να σου πω, θα ήταν και 30-40 μέτρα στο ύψος. Θέατρο μας λέει, εδώ παίζαν οι αρχαίοι έργα. Και αρχινάει και μας ξηγάει. Ακούμε μπαμπούν πυροβολισμού. Να, από εδώ μπαίνανε, εδώ καθόντουσαν οι προύχοντε. Μου λέει ενό ο Μαρτινέο, γεια χώσου σιόκ. Πέφτω χάμω εκεί δίπλα στη ρόδα από ένα κάρο και βάζω σημάδι με το του φέχη στο δρόμο ίσα. Έω ότου να πέσω κι άλλοι πυροβολισμοί. Εδώ η ορχήστρα, ποια ορχήστρα του λέω, πού είναι τα όργανα. Αριζαγάρ μου λέει, ορχήστρα λένε εδώ το μέρο που παίζαν οι θεατρίνοι και χορεύανε. Πάρ τον κάτω τον ένα Μαρτινέο, πάρ τον κάτω και τον άλλον. Κοίτα όλο σου λέω, η πέτρα. Ο άλλο από τον προσκυνά, είχε πέσει αυτό δίπλα μου. Δεν έχω ματαιδεί τέτοιο πράγμα. Σούρνο με εγώ με τον κόλλο προ τα μέσα, λέω αυτό ήταν πάει τέλειο στο πανηγύρι. Κατάλαβα, βλέπει που με είχαν υπερκυκλωμένο και ήταν θέμα χρόνου να με ξετρυπώσουν. Πάω που λε και κρύβομαι πίσω από κάτι σαν να και σημαδεύω το τουφέκι στην πόρτα. Έναν είπα από μέσα μου θα τον φάω, και ύστερα άμα εδώ θα τραβήξω τη χειροβομβίδα και όποιο πάρει ο χάρο. Δεν περίμενα πολύ, ακούω απ' έξω τρεχαλιτά. Σηκώνω, ρίχνω μία μέσα από τον τοίχο που ήταν ξύλινο και ευθύ μια μεσα απο τον τοιχο που ηταν ξυλινο και μια φωνη μο να μπει είναι Κατάλαβα που ήταν η δική μου, φωνάζω και εγώ προσέχτε απ' τα πέναντι. Βγ ακούω ξανά τους κανονίσαμε. Μα ξηγούσε μία ώρα. Τούτο, κίνο, μα έβαλε και το μετρήσαμε με τα βήματα και έγραφε αυτό όλη την ώρα σε ένα τετράδιο. Με τα πολλά βγήκα και βρήκα έξω έξω από του δικού μου μαζί και ο θύμιο. Τέσσερι ήταν, λέει, αυτοί που μα βαράγανε, του είχαν καθαρίσει και του τέσσερου. Πάμε, μα λέει ξανά. Ξαναμπαίνουμε στα πουρνάρια. Κάνουμε ένα γύρο το θέατρο και ερχόμαστε και πέφτουμε πίσω από το ύψομα που ήταν χτισμένο. Εδώ ήταν η πόλη, μα λέει. Εκεί το λιμάνι, εκεί τα σπίτια, Πού λιμάνι και σπίτια. Κάτι και μόνο με νερό και φαίνονταν κάτι πέτρε και κολόνε δόθε κήθε. Όλα από μάρμαρο. Κύριλο Λοχαγέ του λέει ένα από εδώ από τη ροδιά. Εδώ δεν έχει τίποτα. Πού τα βλέπει εσύ όλα αυτά. Εδώ είναι στεριά και βάλτο. Πού είναι το λιμάνι. Τι το θέλει να το πει κι αυτό ο βλογημένο. Αρχινάει και μα πάει την πέτρα πέτρα. Εδώ ήταν τούτο, εδώ ήταν τ' άλλο παρακεί αυτό και πάει λέγοντα. Ωρε σου λέω έτσι. Λε και μα έκανε μάθημα. Στο δρόμο για τη Σμύρνη εγώ δεν έβγαζα μιλιά. Όχι ότι είχαν και άλλη όρεξη δηλαδή, αλλά να, εγώ είχα ρίξει το κεφάλι κάτω και τράβαγα ίσα. Κι που περπάταγα, ένιωσα να πέφτει πάνω με ένα σύσκιος. Και γύρσα και είδα που με έχει ζυγώσει ο θύμιος. Γέλα εκεί ήταν όμορφο, έτσι αψηλό και δεμένο με το μουστάκι το ξανθό, παχύ σαν ένα στάρι στα πάνω Τι νερό μου λέει, πρώτα γέλαγε σαν το χάχα, τώρα τι γίνηκε και δεν λε Εγώ τον κοίταγα μόνο, ή χαζός, Οπότε μου ξαναλέει, μην πολύ τυρανάς το νους. Έτσι είναι τα πράγματα τώρα. Μια με το γέλιο, μια με το μαχαίρι. Από τότε σαρχινήσαμε και κάναμε πιο παρέα και να τα λέμε έτσι καλά οι δυο μας. Κι άμα δεν είχαμε υπηρεσία, πάλι μίγαμε και καπνίζαμε μαζί και λέγαμε μια για το χωριό, μια για τα πράγματα τα καινούρια που βλέπαμε εκεί που ήμασταν. Κι και στον ύπνο είχαμε βρει τρόπο και πιάσαμε κρεβάτια κοντινά και μέχρι να πάει αργά κουβεντιάζαμε έτσι στα σιγανά και λέγαμε για τα πράγματα που αρέσουν του καθενό. Πώ να σου το πω, είχαμε γίνει ένα πράμα. Ο ένα έψαχνε τον άλλον, και μένα μ' άρεσε γιατί ήταν στην τροφιά καλή. Βλέπει, ζορίζανε με το καιρό τα πράγματα, και έτσι όλο είμαστε επιποδό πολέμου συνεχώ. Ανάσα πήραμε όταν κατελήφθη η Φιλαδέλφια. Που λε, ωραία και η Φιλαδέλφια. Αλλά μην κοιτά, σαν τη Σμύρνη τίποτε δεν έχω ματαειδί. Του το είχα πει και του θύμιο και μου λέει: Α την κρίνια που μου μάθε και σύρια σκιούφτη και λε, θα σε πάω εγώ σε μέρη να σου φύγει το σαγόνι. Έχω αρωτήξει που να πάμε, βάστα και θα ειδεί. Άμα είχαμε περπατήσει λιγάκι. Σταματάει μπροστά σε μια πόρτα χαμηλή. Δω μέσα μου λέει. Τι είναι εδώ του λέω. Μπέκαρε μου λέει. Και ανοίγει και με σπρώχνει μέσα. Εκεί μέσα είχε ένα μπάγκο. Και πίσω του κάτι ράφια με πετσέτε διπλωμένε. Κάτι λέει στον Τούρκο που στεκόταν αλλά εγώ δεν κατάλαβα μόνο που του δείξε με το χέρι δύο. Κούνισε ο άλλο το κεφάλι του, πιάνει, δίνει στο θύμιο δύο πετσέτε και παίρνει τα λεφτά. Ξεντή, μου λέει ο θύμιο. Ξεντή και μην αρχίσει, γιατί και τέτοια θα ειδεί. Πάμε σε ένα σαν καμαράκι που είχε πιο δίπλα. Αρχινάμε να ξεντινόμαστε. Μου λέει ο θύμιο, ρε εσύ είσαι λεβέντη, δαυρατισμένο. Τώρα εγώ. Τα ξέρε θύμιο, του λέω. Από σένα όμω ούτε μια στάλα. Βάνει ένα γέλιο. Αϊξεντή, μου λέει και φορά την πετσέτα γύρω από τα χαμνά. Δεν είναι άξια αυτά τα σκυλιά να στα ειδούνε. Έτσι και έγινε, ξεδινόμαστε. Κάνουμε τα ρούχα μας σαν δεμάτι και τα πάμε στον Τούρκο και τα βάζει σε ένα ράφι. Εδώ μου λέει ο Θήμιος. Και ανοίγει μια πόρτα και μπαίνουμε σε ένα δωμάτιο. Ζέστα και υγρασία μέσα, άλλο πράγμα. Χαμά μου λέει, μπάνιο τουρκικό. Παρακολούθα να δεις πως κάνω εγώ. Ήταν το δωμάτιο ένα γύρο με πάγκους από μάρμαρο και στο μέσο πάλι ένα σαν τραπέζι μαρμάρινο μεγάλο στρογγυλό. Και δίπλα σε κάθε πάγκο είχε μία βρύση και από κάτ σαν στέρνα και αυτή από μάρμαρο σκαλιστό. Τούτοι δότη τι στέκονται σαν μπάστακες, του λέω, γιατί ήταν οι δυο γυμνοί σαν τα μας. Τούρκοι μου φανήκανε, αλλά στέκονται όρθιοι σαν να περιμένουνε. Μου χαμογελάει ο Θέμιος, σου παπάψε ρε, θα μου λέει. Και κάθετα πάνε στον πάγκο και πιάνει με ένα τάση μπακυρένιο νερό από τη στέρνα και αρχινάει και ρίχνει απάνω του. Κάθομαι κι εγώ και τον κοιτάω. Μη είχε σπάσει ο υδρότα γιατί τα μάρμαρα καίγανε. Με βλέπει εκεί που κάθομαι και έρχεται κοντά μου και με το τάση μου ρίχνει και μένα νερό και τάπλωνε με το χέρι του στο στήθο μου, στην πλάτη, στο κεφάλι, έτσι όπω όταν με έπλεγε η μάνα μου. Βρέξου μου λέει γιατί θα λυποθυμήσει από τη ζέστα μα Κάνω κατά μου και όπου ήρθε και μαλάκο στο κορμί μου, άλλο πράγμα, ωραία. Ξάπλωσε τώρα, μου λέει, να κουμπίσει πλάτη στο μάρμαρο και να ρίχνεις νερό. Έτσι κι έκανα και αμέσως μου λυθήκανε τα κρέατα. Πα, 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 πα. τι να σου λέω, παρά λίγο να με πάρει ο ύπνος, τόση ξεκούραση. Αφού κάτσαμε έτσι ώρα, κάτι λέει στα τουρκικά πάλι ο θύμιος, και μου κάνει νόημα να πάμε στο τραπέζι το στρογγυλό, Ξαπλώνουμε εκεί πάνω και έρχονται οι τουρκαλάδες με κάτι πανιά που τα στριφώνανε έτσι αλλιώς και αλλιώτικα και τα κάνανε σαν φούσκα με το μοσκοσάπουνο και αρχινάνε και μας τρίβουνε με αυτά. Μια στην πλάτη, μια στο στήθος, μια στα πόδια έτσι όπως αλίβισταρνε για το φούρνο. Σαν τελειώσανε, μας ξεπλένουνε με τα τάσια και μας χτυπάνε σήμερα να γυρίσουμε τα μπρούμητα. Και όπως είμαστε πλημμένοι και καθαροί... Αρχινάνε και μα τρίβουνε παντού. Λεμού, χέρια, μεριά, τα πάντα. Ύστερα, άιντε πάλι τα νάσκελα μου. Εγώ είχα τα μάτια ασφαλιχτά. Έτσι το μου. Και ακούω το θύμιο να ξαναλέει κάτι στα τουρκικά στον Τούρκο το δικό του. Και όπω είναι χαμηλά αυτό και τρίβει τα μπούτια του, τραβάει στην άκρη την πετσέτα και αρχίζει και τρίβει το μπούτσο του θύμιου. Χούρλωσα τα μάτια, αλλά δεν μου βγαίνει ο Θήμιος γυρνάει στα μένα και μου γελάει μόνο. Κι όσο με κοιτάει λέει πάλι κάτι. Κι ο Τούρκος σκύβει και αρχινάει και του γλύφει το μπούτσο. Εγώ τα έχω χαμένα. Δεν ήξερα τι να πω και τι να κάνω. Το είχαν κακό άντρα μάντρα, αλλά έτσι πουδα το θύμιο. Σαν να μ' άρεσε και μένα. Δεν μπορώ να στο περιγράψω το γιατί, αλλά να, που ήταν όμορφο, σαν άγαλμα μαρμάρινο κι αυτός πάνω στο μάρμαρο, μου κάνει ταιριαστό. Κι έτσι μονάχα τον κοίταγα μια αυτόνα, μια τον Τούρκο. Κι όταν άπλωσε και μου πιάσε το χέρι, δεν κουνήθηκα ντύπ. Παρά του το σφίξα κι εγώ και τον κοίταγα στα μάτια σαν άθελα να τον αγκαλιάσω. Άμα βγήκαμε από το χαμάμ, ήμασταν όλο στα γέλια. Εγώ είχα ανακτήσει. Με βάρα ο ήλιο κατά κούτελε ήταν και μήκε τα βάνια. Τι ήταν αυτά, από τα νερά, άλλο πράγμα σου λέω. Κοιτάω δεξά, αριστερά, μπα και βρω καμιά σκιά να πέσω, να πάρω μια ανάσα. Τίποτα. Το κόβω πιο πέρα και τσουπ να σου μια σικιά. Μια μεγάλη έτσι ανέβαινε πάνω σε έναν τείχο αρχαίο. Ζυγόνο, γιωμάτι. Και τα έκανε μπουκουμπάρδια οι άτιμοι. Λέω από μέσα μου θα φά, θα ευχαριστηθεί. Γυρίσαμε στη μονάδα και πέσαμε για ύπνο χαρούμενοι και ξεκούραστοι. Πριν κοιμηθώ, του είπα με σέναν είναι πάντα ωραία. Και έσκυψε και με φίλησε στο μάγουλο. Θα σε πάω πάλι, μου είπε. Δεν ήταν γραφτό να γενί, γιατί μετά μα πήραν οι φασαρίε μπάρζα. «Αρχινάω και κόβω και τρώω και τα τελειώνω τα χαμηλά». «Το Μάρτι του 2021 στριμώχνουμε τους Τούρκους στο αφιόν Καραχισάρ». «Ο άλλος συνέχιζε, έλεγε τα δικά του, κατηστορίε για κλεισκές των αρχαίων και τέτοια. Ε, καλά, λέω, πιάνω και αρχίζω και ανεβαίνω τον τοίχο να φτάσω στα κλαριά ψηλά. Και εκεί που είμαι και κάνω να κόψω...» «Σε εκείνη την πρώτη μάχη...» Πετάγεται μπρος μου μια τσαπερδόνα, να τέτοια. Εγώ τραυματίστηκα βαριά, γιατί μου έσκασε μια οβίδα στα πέντε μέτρα και με πήρανε τα θράψματα εδώ στα ζερβά στο πρόσωπο. Με τρόμαξε γιατί την έκανα για φίδι στην αρχή. Και όπω κάνω πίσω, αγλιστράω και πέφτω και χτυπάω το χέρι. Είχε γίνει φιλέτα φιλέτα. Που μάτι, δόντια, το τσαόλι μου το μισό κομμάτια, σα τραγάλια το φτύνα. Όπα, Με χτύπησε ο πόνο στην καρδιά. Βάνω μια φωνή, τρέχουν οι άλλοι να δουν τι έγινε. Έρχεται και ο λοχαγό, σικορε μου λέει τι έπαθε. Το και το του λέω. Ναι. Το μάτι το γυάλινο από τότε το έχω. Και βάνει τα γέλια ο άτιμο. Τι τα θε, με έχει δει πω είμαι. Καλά να πάθει, μου λέει. Σε τιμώρησε ο Θεό Απόλωνα ο Δέλφινα. Αφού έζησα πάλι καλά να λε. Τόσο άσχημα. Εδώ είναι η εκκλησία του λέει και πήγε εσύ και τη μαγάρισε για να φά σίκα. Έκανε αμαρτία από τη λεμαργία σου και γι' αυτό τα παθαίνει. Είχα εγώ τον πόνο μου, είχα και αυτό να μου λέει. Δεν κρατήθηκα από τα νεύρα, ρε λοχαγέ του λέω, τι μου τσαμπουνά. Οι ανθρώποι που ήταν εδώ είναι πεθαμένοι χρόνια. Άμα πεθάναν αυτοί και χάθηκε η πίστη, έζησε ο Θεό. Εγώ πιστεύω, μου λέει ο Ασκιούφτη. Κάνα δύο μήνε πιο μετά, σκοτώθηκε πιο παρά έξω στο Σελτσούκ. Οπ, να το, τούτο, τούτο είναι πρώτο, το βλέπει. Μέλι, φάτο. Σαν ανέλαβα λιγάκι, μα απολύσανε και με βάλαν στο καράβι για πειραιά και από εκεί ήρθα εδώ ίσα στο χωριό. Ανίκανο υπηρεσία, έγραφε το χαρτί. Με έναν το και πιστέψει. Χαρά δεν μου έκανε που γύρισα. Με πόνα που είχα φύγει από τη μικρασία, γιατί ο θύμιο είχε μείνει και πέρα. Και φόβο μεγάλο πολύ το είχα να μη σκοτωθεί, και έτσι με πιανε σαν ζήλια που ήταν μαλονούδες και έκανε παρέα. Μου είχε πει είναι αλήθεια μια φορά τότε που χαροπάλευα, ότι άμα γίνω καλά πάλι δεν θα χωρίσουμε. Να κάνω απομονή και να τον περμένω στο χωριό όταν θα γυρίσω με το καλό. Τα έλεγε με το γέλιο, και από τούτα τα λόγια του κρατήθηκα και έκανα κουράγιο και ζήσα. Έτσι πέρναγαν οι μήνες και ο καιρός και μας ήρθανε και τα μαντάτα για την οπισθοχώρηση και τη συντριβή. Με το που το μαθαίνω, τρεχάω ίσα στο σπίτι του Θήμιου να δω μην έχει γράψει ότι γυρίζει και τέτοια. Τίποτα μου λέει η μάνα του και μας πιάνουνε μαζί τα κλάματα. Ούτε ύπνος με έπιανε, ούτε φάει πήγαινε κάτω. Μέρες έτσι. Και αρχινάνε και γυρνάνε οι πρώτοι στρατιώτες. Και κοιτάω και ρωτάω πουθενά ο θύμιος. Ένα δω του Νάστα μου λέει μια μέρα, άστο το θύμιο, ξέγραψ Απ' την τάδε μάχη μου δεν το είδαμε. Ωραία, καλύτερα να με κάρφωνες με το μαχαίρι. Πήγα κατευθείαν στο μοναστήρι τα Ιγιώργη και ανάβω κερί, και πέφτω στα γόνατα μπρο το εικόνισμα και από μέσα μονολογάω και προσεύχομαι και χτυπάω τα στήθια μου και λέω καν να γυρίσει καλά και από μένα τάμα κάθε μέρα θα έρχομαι θα τα περιποιούμε όλα, δέντρα, αυλέ, περβόλια, μόνο να γυρίσει ο θύμιο. Απ' την άλλη μέτρογε και σκεφτόμαν ότι αυτό μπορεί να ήταν τιμωρία από Θεού. Η δικιά μου λαβοματιά δηλαδή και ο χωρισμό με το θύμιο. Γιατί ήταν αμαρτία να αγαπιούνται έτσι δύο άντρε μεταξύ του. Αλλά απ' την άλλη, και η αγάπη από το Θεό είναι. Και δεν είχε πει ποιον να αγαπάς και ποιον να όχι. Όλους έλεγε, ακόμα και τους οχτρούς. Έτσι που λες, κάθε μέρα αρχίνησα και πάει να στο μοναστήρι. Είπα στου καλογύρου ότι δήθεν το είχα κάνει τάμα τότε που είχα χτυπήσει για να σωθώ και εκείνοι με αφήνανε, γιατί θυμώνει ο Άγιο, άμα δεν πάρει το ταμένο. Ένα χρόνο έτσι. Στο σπίτι να γίνει το κακό χαμό που τα είχα όλα και μένιαζαν μόνο του μοναστηριού, Μιστά πολύ πολυλογώ, το 23 με τη συμφωνία για ειρήνη που ήρθαν εδώ δε οι πρόσφυγε, γυρίσανε κι όσοι ήταν εχμάλωτοι. Και το έκανε πράγματι το θαύμα ο Αγιώργη. Και μια μέρα γυρνάει στο χωριό και ο Θήμιο, Πρωτού και από τη μάνα του, εγώ τον αγκάλιασα. Αλλά είχε γίνει ένα πράμα, κόκαλα όλο. Και η μούρη του στα φύδα. τα μαλλιά και το μουστάκι του, σαν να τα είχε φάει το σκουλίκι, είχε τραβήξει τα μύρια. Μέχρι πεταλώσει τον είχαν, μα είπε. Δεν μπορεί να σταθεί deep να φάει, να έτσι όπω τρώει ένα πουλάκι. Έφερε η οικογένειά του τότε να τον δούνε μέχρι και γιατρό από την Αταλάντη, αλλά καμιά προκόπη. Λέει τότε ένα δυο του, μην τον κρατάτε στο σπίτι, γιατί μπορεί να είναι άρρωστο και να κολλήσει και εσά. Σας... Ποιο ξέρει τι του είχε εκεί στην Τουρκία. Βάλτε τον στο μοναστήρι και τάξτε τον στον Άγιο, ω ότου να γίνει καλά. Κι άμα δεν. Να είναι τουλάχιστον σε χώματα άγια. Τότε σ' είπα, Κοιτάτε εδώ, θα τον αναλάβω εγώ το θύμιο, γιατί του έχω χρέο που με είχε σώσει μια φορά στον πόλεμο, και έχω και εγώ τάμα του Άγίου και παγαίνω και είθε ούτω ή άλλους. Από εκεί και έπειτα περάσαμε δύο χρόνια μαζί στο μοναστήρι, και με τον καιρό και που τον πρόσεχα, ανέλαβε σιγά σιγά και ο θύμιο, και ήρθε πάλι η ομορφιά του η πρωτινή, και δέσαν τα κρέατά του και πίκνωσαν τα μαλλιά του. Κι όση αγάπη του χαγό μου τη γύριζε και εκείνο μαζί στη δουλειά τη μέρα, μαζί στο κρεβάτι τη νύχτα. Κι άμα με κοίταε στα μάτια μου, φαινόταν ότι μέχρι και το δικό μου το γυάλινο ζωντάνευε και τον κοίταε πίσω, τόσο λαχτάρα που είχαμε. Διάβηκε ο καιρό και ήρθαν οι δικοί του. Κι αφού δεν είχε γίνει τύπ καλά, λένε του ογούμενου, κάναν έναν εξαγνισμό να γυρίσει το παιδάκι μα σπίτι. Σαν τ' άκουσα, ήταν λε και έσκασε κι άλλη οβίδα δίπλα μου και έχασα το φω κι απ' άλλο μάτι. Τι να κάνει όμω, τι να υπήσει. Άμα μαθεύονταν τίποτα, θα μα κρυμάγαν από τα πεύκα. Το βράδυ πρωτού να φύγουμε, κάτσαμε και τάπαμε μέχρι που ξημέρωσε. Και ύστερα με τα κλάματα και τι αγκαλιέ χωρίσαμε, και είπαμε ότι μέχρι εδώ ήταν το γραφτό και καλά να λέμε πάλι. Ο Θήμιο, ξέρει, παντρεύτηκε λίγο μετά. Του είχαν έτοιμο το προξενιό και δεν μπόραγε να πει όχι. Ήταν και μοναχογιός, Φοβότανε να μην βάλουν τίποτα υποψίε με το μυαλό του, γιατί οι καλοθελητέ υπήρχαν πολλοί να βρεθούν να βάλουν λόγια. Κι έτσι συμφώνησε. Απορίσανε στο γάμο που δεν με είχε βλάμη. Αλλά βλέπει, ο βλάμη είναι σαν αδερφός. Και εμεί δεν μπορούσαμε, θα ήταν αμαρτία. Τα αυτό και είπε ότι να, δεν θέλω που είμαι έτσι καμένο και γκαβό να είμαι στο γάμο πρώτο, γιατί νομίζω ότι μα ο κόσμο. Κι έτσι και στο γάμο δεν πήγα στείλα στο σπίτι το δώρο ένα τάσι μπακυρένιο, πλουμιστό από τα Γιάννενα. Θε μου καθόταν καλά όμω. Δω ο πόλεμο δεν είχε σταθεί, δυνατό να μα χωρίσει. Και τώρα στον ίδιο δρόμο περπατάγαμε και δεν μπορούσαμε ούτε να κουμπηθούμε. Τέτοιο κρίμα. Μια μέρα δεν άντεξα, θάσκαγα. Πήγα σπίτι του και τον βρήκα και του λέω έβγα λίγο έξω να σου πω. Και του πατώ και τώ. Εγώ σ' αγαπάω. Θε βαστάω άλλο έτσι να μη σε βλέπω, να μη σε ακουμπάω, να μη σε φιλάω. Δεν ξέρω αν ήταν ιδέα μου, αλλά άμα δεν φοβόταν μην και ακουστούμε, λέω, μπορεί και να με βάραγε. Σήκω και φεύγα μου, είπε και στο σπίτι μου να μην ξαναρθείς να μου πεις τέτοια πράγματα. Τι θες δηλαδή τώρα, να βάλουμε κι άλλο μπελά. Αχ, να σου από καμιά μεριά να βλέπεις πώς με είχε κοιτάξει. Σαν το τσοπάνι πριν να δει το σκυλί. Όταν θα μπορώ, θα σου πέμπω να να με βρίσκει. Να αυτό μου είπε. Σήκω τώρα και φεύγα, μας πάρει κανένα μάτι. Τι τα θες, στάπα. Και πάλι ανακούφιση δεν έλαβα. Άστα. Έκτοτε σε άλλη χαρά δεν μετάλαβα. Άιντε καμιά φορά που βρισκόμαστε εκεί, θα έξω στον λόγο να κάνουμε τη δουλειά. Αλλά δεν είναι σαν πρώτα. Τον βλέπω πια που δεν με αγαπάει σαν τα πριν. Απολύπηση με γαμάει. Μπορεί πασκήμενα, μπορεί να με βαρέθηκε κιόλας. Ούτε που ξέρω. Γι' αυτό σου λέω. Μου λες εσύ ότι σε γελάει ο κόσμος που κάνεις αυτή τη δουλειά και είσαι πουτάνα. Αλλά φεύγεις από εδώ και άμα θες αρχινάς από την αρχή και κανένας δεν σε ξέρει. Εγώ όμως τι να πω. Που να φύγω δεν μπορώ γιατί και στο καφενείο που τον βλέπω και τα λέμε είναι για μένα παρηγοριά μεγάλη για να συνεχίσω τη ζωή. Αλλά αναγκάζομαι να, να ξεφτυλίζομαι κάθε τρεις και λίγο και να έρχομαι εδώ σε σένα. Για να μην που βγάλουν το όνομα ότι δεν μου αρέσουν οι γυναίκες. Ποιο? Τούτο δώσει το δώ χέρι. Όχι, δεν είναι μαρτάκι. Τούτο το έχω χρόνια πολλά. Προτού να παντρευτώ. Μου το έχει πλέξει. Μάνα μου φυλαχτό. Είναι δεμένο με γητιέ για τα στοιχιά. Μην το γελά. Τότε ο κόσμο έβλεπε πράγματα γιατί είχε πίστη. Τώρα βλέπει. Γεννήκαμε όλοι για όλοι. Σκιάξαμε και τα δαιμόνια έχω δει κι εγώ μια φορά. Αλήθεια, στο σταυρό που σου κάνω. Το πώ γλίτωσα είναι θαύμα. Μη είχε στείλει ο πατέρα μου να πάω να αλλάξω θέση στο γαϊδούρι. Έτσι τα είχαμε τότε. Τα δέναμε σε μια μεριά με το σκηνή λάσκα και βόσκα ε, το ζώο γύρω γύρω και το έφτιανε σαν αλόνι. Μετά, άιντα πάλι το παίρναμε και πηγαίναμε και το δέναμε παραπέρα. Μη στα πολύ Είχα κινήσει αργά και μέχρι να πάω να κάνω τη δουλειά και να γυρίσω, έπιασε να σουρπώνει. Σκέφτομαι που λε. Απ' τη δημοσιά να γυρίσω, δεν θα προλάβω. Λέω, θα το κόψω μέσα από το λόγο που είχε ένα μονοπατάκι, να βγω να πέσω πίσω από την Αγία Παρασκευή και από εκεί, και η νύχτα να με πιάσει, θα είδω τη θάλασσα, θα το βρω το δρόμο. Κοινάω που λε και το κόβω πέρα. Καρφί, περνάω από την Κανίσκα και βγαίνω πίσω από το Ιτολίμι. Δεν το είχα υπολογίσει όμω καλά, βλέπει, γιατί το Ιτολίμι κοιτάει στη Δύση. Και στον τόπο που περπάταγα εγώ, τον είχε κρύψει τον ήλιο και είχε νύχτα. Πού να είδω μονοπάτι και πού να βρω το δρόμο το κόβω σαν πάνω και την κορφή μέσα από τα βάτα. Δεν με σηκώνει να καθυστερήσω κι άλλο να πάω στα ψαχτά. Μια και δυο είμαι στα μισά να βγω απάν και ακούω πίσω κάτι σαν φασαρία. Κάνω μια έτσι να είδω. Τίποτα. Μπαλέω θα κλώτσισα καμιά πέτρα έτσι που ανέβαινα. Κάνω δυο βήματα. Πάλια το ίδιο. Ανησύχησα. Κάνα σκυλί σκέφτομαι. Πιάνω την κλίτσα, στέκομαι. Τι, τι! Φωνάζω. Τίποτα. Ισυχία. Ούτε να βγει ούτε τίποτα. Ξανά. Κοιτάω. Τι είναι εδώ. Μπόραγα είναι εδώ τίποτα. Ούτε εκεί που πέφτει το ποδάρι μου δεν έβλεπα καλά-καλά. Λέω από μέσα, μέσα στο κεφάλι σου είναι στα μάτια, είτε κουνή και μυχασομερά. Και εκεί που κάνω να γυρίσω, ακούω τερερούρα, τερερούρα. Πάγω στο αίμα μου. Μου λυθήκαν τα γόνατα. Τερερούρα, τερερούρα. Και ξανά φασαρία σαν από βήματα που σούρνοντα στι κροκάλε. Κι όλο και ζυγόνανε. Σκιάχτηκα τόσο που κοκάλωσα στον τόπο. Μήτε μπρο να πάω μπόραγα, μήτε να γυρίσω να δω τι είναι. Ήξερα μοναχά που δεν είναι άνθρωπο. Γιατί τότε βλέπει κόσμο, δεν παίρναε τη νύχτα. Ειδικά και στην ερημιά που μανεγώ. Κάνω το σταύρο μου, λέω από μέσα Χριστούλη. μου να πάρω τα πόδια μου. Μια που το λέω και μια που σαν κάποιο να μου πήρε το βάρο και να μου δώσε μια σπροξιά μπρο. Αρχινάω πάλι να περπατάω πιο γλίγορα, από το φόβο μου. Όλα μου φεύγαν τα ποδάρια και σκόντα αυτά Ήτανε νύχτα και δεν έβλεπα και ντύπ Ο μανούλα μου η καρδιά μου σαν το ταμπούρλο Μετά από όλα βγαίνω στη ράχη Λέω Παναγίτσα τώρα θα έχω λίγο φως τα βλέπω Και εκεί το ξανακούω Δίπλα μου Ταραραρούρα Ταραραρούρα Τρέξε τρέξε γίδι Σα θέλω εγώ νομίζει δε σε φτάνω. Σηκώνω την κλίτσα και χτυπάω κατά εκεί που άκουσα τη φωνή. Τερερερούρα, τερερερούρα. κοτορνήθη μου λέει νομίζει σκυλή να φοβηθώ το ξύλο. Και όπω κάνω και γυρνάω, τον ευλέπω μπρο μου. Μαύρο και στη φάτσα σαν το σκυλί με κάτι κέρατα γελαδινά. Και γέλαει και φαινόντουσαν τα δόντια του. Με πιάσε μια παγωμάρα, γιατί εκείνη την ώρα θυμήθηκα που λέγανε ότι σε εκείνα τα μέρη είχε πεθάνει κάποιο ληστή. Και έτσι που τον είχαν αφήσει άταφο, γύρνε τα βράδια σαν αυροκόλακα. Δεν μιλά γίδι, μου λέει. Περνά από τον τόπο το δικό μου και δεν λε κουβέντα. Με προσβλύνει. Τερερερούρα, τερερερούρα. Κάνω δύο βήματα πίσω, γιατί μου είχε έρθει κοντά και βρώμα η ανάσα του σαν το μπαρούτι. Μίλα γίδι, θα σου φάω τη γλώσσα. Έτρεμα σύγκορμο κι όλο πίσω πάταγα. Και όπω πήγαινε έτσι πίσω-πίσω, αγλιστράω και αρχίζω και κουτρούβα κουβαλάω όλη την κατηφόρα προς το χωριό. Κάποια στιγμή σταματάω. Κάνω να σκοθώ και τον ευλέπω που καθόταν ανακούρκουδα μπροστά μου και απλώνει ένα χέρι όλο νύχια και μου λέει «Έλα να σε σηκώσω γύρι, ούτε να περπατάς δεν ξέρεις» πώ με φώτισε ο Θεό και εκεί που κάνει να τα απλώ στο χέρι, το τραβάω πάλι πίσω, γιατί λένε ότι άμα του μιλήσει ή τον ακουμπήσει, τότε του δίνει το ελεύθερο να κάνει ό,τι θέλει. Αλλιώτικα, άμα είσαι βαφτισμένο, μπορεί να λέει να λέει, αλλά με το χέρι δεν μπορεί να σε πειράξει. Σηκώνομαι κακήν κακό και ούτε κοιτάω. Και αρχινάω και τρέχω κατά εκεί που φεγγεί το εικονοστάσι στην άκρη του χωριού. Με κόβανε τα σκίνα και πέτρες αλλά από τη λαχτάρα μου ούτε που μένιαξε. Όσο να βγει το φεγγάρι, είχα φτάσει σχεδόν στο χωριό. Μα μη είχε κοπεί ανάσα. Είπα, θα πέσω κατά είσαι εδώ και θα πεθάνω. Κι όσο να κάνω έτσι δά να μου φύγει ζαλάδα, τσουπ, πάλι μπροστά μου. Και φαινόταν ε, τώρα πιο καθαρά, γιατί είχε φέγκο στον ουρανό. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Φοράει μια από καμίσα σκισμένη και από κάτι γυμνός deep Τερερούρα γυρί μου λέει. Νομίζεις μου τη γλίτωσες. Ταχιά, ταχιά θα ψοφήσεις στον πόλεμο. Κι ύστερα θα σε βρω να σου τρυπήσω τα κόκαλα να στα κάνω φλογέρα. Αρχινάω ξανά το τρεχαλιτό και του να καταλάβω ότι δεν με ακολούθησε πια, είχα φτάσει στο καφενείο. Του Βασίλη. Του Βασίλη. Στην πλατεία. Στην πλατεία. Βλέπει το χωριό μέσα δεν έμπαινε. Γιατί ήταν γυνιασμένο με τη θρησκεία. Το είχε γυνιάσει ο δεσπότη με μύρο και τέτοια από την πόλη και δεν την άντυχε τη μυρωδιά. Όταν μπήκα στο σπίτι, πήγα ίσα στα εικονίσματα. Έκανα το σταυρό μου και το βράδυ έλεγα το πατερημόν. Από το σπίτι πάλι νύχτα ούτε κότησα να ξαναβγώ. Μετά από κανένα χρόνο, Πήραν τη δικιά μου τη σειρά. Εκπαίδευση και σούμπιτι στο μικρασιατικό. Εγώ το είχα δέσει κόμπο ότι θα πεθάνω και τη λένε ότι η τελευταία κουβέντα που σου λέει ο Ευρωκόλακα είναι πάντα αλήθεια. Και έτσι δεν με νοιάζε Είπα, Να φυλαχτώ δεν μπορώ. Άμα είναι, α πεθάνω στα πόδια μου. Και τσίμανε παντού ο πρώτο και μηχανή για παλικάρι. περνούσε ο χάρο μια βολά βαρύ και φορτωμένο, και από το δρόμο τον πολύ και από την πολλή τη δίψα στάθηκε και ξαπόστασε στη βρύση του καλογέρου. Πιάνει από τη σέλα ένα σκηνή μαύρο σαν την καρδιά του. Δένει του νιού στα έλατα, τι κόρε στα πευκάκια και τα νιογέννητα τα μωρά δένει στου ασπαλάθου. Γυρνάει και λέει στο μαύρο του, τον πλουμιστό, τον γρίβα. Πάω στη βρύση για νερό, να φέρω στο τουλούμι, να πιει εσύ, να πιω κι εγώ που είμαστε αποκαμμένοι. Μείνε και κοίτα τους νεκρούς, μην αρχινούν και κλένε και σκιάξουνε τον ποταμό και σκιάξουνε το ρέμα και φοβηθεί και το νερό και αποστερέψει η βρύση. Βάνει το πόδι το δεξί που τους ριγάδες πάτει και στο δρομάκι τον κρεμνό κοινάει και βαδίζει. Δέκα νοριές δεν είκαμε, δέκα νοριές δεν πάει όταν γρικά απ' το χάραγμα ανθρωπινή κουβέντα τραγούδι σαν τη πέρδικας, κλάματα σαν του γκιόνι. Κοιτάει ζερβά, κοιτάει δεξιά, κανέναν δεν εθώρει. Κοιτάει και μέσα στο χάραγμα, μέσα στο βίσιο ρέμα και βλέπει κόρη νιούτσικη, μια πέρδικα μικρούλα που πίθωνε και γέμιζε από την κρύγια βρύση. Θάμαξε ο χάρος με τη νιά που είχε καρδιά αντρίκια να, να κατεβεί με στον κρεμνό στα απάτητα τα βράχια εκεί που μήτε ο λογισμός των αγριμνιών τολμάει τότε το συλλογίζεται, το βάνει με το νου του, νερό από τη λιγερή να φέρει να ζητήσει, γιατί την άβυσο πολύ σκιαζόταν να κατέβει. Λύνει τα ολόσγουρα μαλλιά, το πρόσωπο βρωμίζει, μη και της δώσει γνωριμιά, την όψη φανερώσει και δει που είναι ο χάροντας και φοβηθεί και φύγει. Πιάνει μαλλιώτικη φωνή, γλυκοστρογγυλεμένη, μα αυτήν που ξεγέλαγε στρατιώτες και ανδριωμένους και τρέχαν στα θελήματα τα άγρια τα δικά του. Γεια σου χαρά σου, λιγερή. Γεια σου χαρά σου, κόρη. Που έχει αντρίκια λεβεντιά, παλικαριού το θάρρο, και δεν φοβάσαι να πατήσει την άβυσσο τη μαύρη. Για σένα ορίζει ο Θεό μόνο καλά και δίκαια. Κι άκου το θέλω να σου πω, τη χάρη που ζητάω. Απόκαμα να περπατώ κι είπα να ξαποστάσω, γέρνω τα σκόπουλο να πιώμα δε σταλάζει στάλα. Και σαν η φλόγα τα ξερά, έτσι με καίει η δίψα αυτή η τυράχνια με έσπρωξε ευθύ να σου γυρέψω, σύ που γιομίζει το σταμνί, δώσε λίγο για μένα. Του ξένου να μην αρνηθείς νερό, φαΐ και σπίτι. Δυο μάτια μέσα στον κρεμό και μέσα στους μαύρους ίσκιους, λάμπουνε σαν το πρώτο αστρί στον ουρανό το δίλι, όταν σηκώνει η λιγερή το βλέμμα να γνωρίσει τον που μιλεί και που ζητά σαν το παιδί απ' τη μάνα. Το πρόσωπο κι αν βρώμησε κι άλλαξε τα μαλλιά σου, εγώ πάλι σε γνώρισα του κάτω κόσμου ρίγα. Τι όσο γλυκά είναι τα κρόκαλα που σούρνονται στο ρέμα, τόσο γλυκιά είναι κι η λαλιά που βγάνει από το στήθο. Μα σα ζυγώσει, ποιο σημά, και μένα θα γνωρίσει. Γι' αυτό ξανά μη μου έρχεσαι χάρε να μου γυρέψει. Νεράκι άμα να πιει, να ξεδιψάσει. Άμμο θα πιάσω στο σταμνί, να χύσω στο τουλούμι, να πέσει με στο στόμα σου και να σου το στεγνώξει. Έτσι όπω στέγνωξε κι εσύ τη δόλια την καρδιά μου. Γιατί πριν μήνε τέσσερου, τ' άλλο το καλοκαίρι στο σπίτι μου σαφίρι μου είχα και σε κερνούσα. Τραπέζι σου και φόρτωσα την τάβλα με κρέατα και με ψωμιά και με κρασί τη χόλη. Και όταν καλαποθάησε και έκαμε να πλαγιάσει, το σάισμα τον ηθικό σου να ξαπλώσει. Αλλά η δική σου η καρδιά το χορτασμό δεν έχει. Και το πρωί που ξύπνησε και πάλι επινούσε, τον άντρα μου τον ακριβό λιανίζει και τον τρώγει. Σαν το σκυλί το άγριο που γνωριμιά δεν δίνει. Μόνο χυμάει και δαγκά το χέρι που το τρέφει. Γιατί από φάρα είσαι κακιά Γέννημα στρίγκλας μάνας Στρίγκλα για δε σε πίνει ξεμορώ με στα φασιά σου Σαν το δαδί από το θυμό αρπάζει ο λογισμός του Και μες στο στόμα του η χολή σαν το φαρμάκι στάζει Κλωθογυρνάει στο μυαλό σας σερπετό τη σκέψη Να πιάσει το δοξάρι του να παίξει τη σαΐτα Και ίσα στις κόρη στην καρδιά να πάει να τη φυτέψει Μα ο χάρος είναι ο ο χάρος είναι αγέρας και ως εύκολα ανταριάζεται τόσο εύκολα κοπάζει. Γιατί είτε με τα κύματα είτε και με τα χάδια τους βράχους τρίβει χώματα και τα βουνά χαλίκια. Κι ως κάνει πάλι για να πει βαθιά να αναστενάζει με λύπη τάχα το θυμό για να τον κουκουλώσει. Δίκια σου δίνω εκατό Δίκια σου δίνω χίλια. Δίκια σου δίνω στην οργή και δίκια και στη λύπη. Μα πριν να σου αποκριθώ, μα πριν να σου μιλήσω γυναίκα, τις κατάρες σου κράτησε και το ψέγος. Όταν χαράζει η ροδαυγή, όταν χαράζει η μέρα Κι η σκοτεινιά λαβώνεται και η γη με φως ματώνει, εμέ θολώνει η σκέψη μου, μαυρίζει ο έρμος νους μου, τον εδικό μου βλέπω εχθρό, τα ξέρω βλέπω ξένα. Γι' αυτό και όταν σηκώθηκα και στάθηκα στο στρώμα και ο άντρα σου με γρήκησε και ήρθε να με ρωτήσει αν πεθυμάω τίποτα, αν τίποτα μου λείπει, καθόλου δεν τον γνώρισα. Μόνο τον είδα κλέφτη και αρρώστημα του φύσηξα και άθελα τον σκοτώνω. Όταν καλάξει ξημέρωσε και είδα το τι είχα κάνει, με δίχω άλλη να αργητά έφυγα από το σπίτι γιατί με βάραινε η ντροπή και το μεγάλο κρίμα. Γι' αυτό σου λέω, μην πολλά λέγεις και με κακίζει, Τι το κακό που σου κάμα το ξέρω και λυπούμε. Κάνει να πει η λιγερή, μα στέκει, συλλογέται. Κι ω ξαναρχίζει να μιλεί, μάλι φωνή τσαλέγει. Θα σ' ανεβάσω εγώ νερό να πιείς, να ξεδιψάσεις, μα για ταυτό αντίδωρο κι εγώ θα σου ζητήσω. Μον θέλω το στεφάνι μου, τον ακριβό μου άντρα, από το χώμα σήκωστον, από τον τάφο φέρτο να τον φιλήσω στα γλυκά, στα κόκκινά του χείλη, και εγώ τον άμα γάργαρο θα φέρω στο σταμνί μου να βρέξει στα χιλάκια σου τα χείλια, τα σκασμένα. Στην πέτρα τούτη που πατώ και στα δέντρα που βλέπουν, στορκίζω με τον άντρα σου στην πάνω να φέρω. Όταν τα σκύ με το νερό θα σφίξω μες στο χέρι, τότε και εσύ τον άντρα σου θα σφίξει τι αγκάλε. Πάρε και πιέσαι. Κι ως το νερό στο στόμα στάζει κρύο, στάξε κι εσύ τσαγκάλες μου το δώρο που έχει στάξει. Πιάνει ο χάρος το ασκή, δαγκώνει και τα ανοίγει και με γουλιάς αχόρταστες τεσκάνει και το αδειάζει. Πολύ το ευχαριστήθηκα το κρύο το νερό σου και για τα τούτο εγώ ευθύ τον άντρα σου σηκώνω. Σαν πέφτουνε πάνω στις γης του χάρου οι κουβέντες, στις πέτρα τα ραγίσματα πιάνονται σαν το σπόρο Ρίζες απλώνουν στα βαθιά, τα σπλάχνα της γκαστρώνουν. Σιούνται οι κορφές από τα δέντρια, σιούνται γύρω τα βράχια. και γη ριγά και αγκομαχά και δίνει σκόλια γένα και βγάνει γιο από την κοιλιά, ολόκριο παλικάρι. Γυρνάει του γνέφιο χάροντα και δείχνει του την κόρη. Αυτή είναι η γυναίκα σου, τράβα και αγκάλια σέτη σκύβει ο νεκρός στην κεφαλίστα που διατάζει ο χάρος και με το βήμα του σουρτό σημώνει την καλή του. Ο Κωνσταντής μου τα μαλλιά δασιά, πυκνά τα είχε. Ετούτος δω είναι καραφλός, ετούτος δω είναι άλλος. Ετούτος είναι ο άντρα σου, ο ξαναγεννημένος. Ο άντρα μου ήταν όμορφος, ψηλός, στιτός, λεβέντης. Ετούτος δω είναι σκιουφτός, μαύρος σαν τον καλκάνα. Ετούτος είναι ο άντρα σου, τράβα κι αγκαλιάσέ κι άμα τον βλέπει μελανό, κακοσουλουπωμένο, είναι γιατί ζωρίστηκε σε τούτη εδώ τη γένα. Ο άντρα μου ήταν ζεστό. Ο άντρα μου ήταν φλόγα. Τούτο εδώ είναι δροσερό και σαν το ρέμα, κρύο. Ε τούτο είναι ο άντρα σου, και μη τον σπρώχνει πέρα. Τέσσερι μήνε με στη γη, μακριά από του ανθρώπου. Ο κόρφο του ψυχράθηκε, πάγωσε και η καρδιά του. Αυτή είναι η μοίρα των νεκρών και των φανερωμένων. Όμω εσύ μου στον άντρα μου να φέρει. Κι όχι νεκρό που περπατεί, μα δε γνωρίζει στράτα. Στον σήκωσα, στον έφερα, στον έστησα στα πόδια. Αυτό εκεί είναι ο άντρα σου, κι α είναι και πεθαμένο. Αυτό μονάχα ζήτησε, αυτό μονάχα μου πε. Την πεθυμιά σου έκαμα, μη μου παραπονάσαι. Το ξέρες, χάρε, το ξέρες. μα λόγο δεν μου είπε. Γιατί τη δόλια στην καρδιά δύο φορέ ραγίζεις. Γιατί μου χάρο λιγερή, του σκιώματος ορίσος. Έτσι με θέλει ο Θεός, έτσι με ορίζει η πλάση. Το θρύνο να έχω μουσική, το κλάμα για τραγούδι και νυχτοπούλια θλιβερά να μου κρατάν τα ίσια. Σε κάστρο μαύρο κάθομαι που έχει για τείχους πλάκες και στα περβόλια ολόγυρα φυτρώνουν ασφοδέλια. Σε αυτή τη γη είμαι βασιλιάς, σε αυτά τα μέρη ρίγας. με αυτά γελώ και χαίρομαι, μ' αυτά γλεντοκοπάω, γιατί αγάπη δεν γρήκω. Συμπόνια δεν κατέχω παρά όπου βλέπω ομορφιέ περνώ και τις μαραίνω. Δύο φορές με γέλασες, τρίτη χαρά δεν θα έχει. μ' άκου καλά τι θα σου πω και τι θα παραγγείλω. Τη χείρα πιάνει η ευχή, μα εγώ είμαι διπλοχείρα, κι ό,τι κι αν πω το σέβονται και ο θιό και η διαβόλη. Το δώρο αν δεν έλαβα, το δώρο αν δεν παίρνω, μήτε και σένα του η γης νεκρούς να σε φιλέψει μονξυπνητούς και απέθαντους στα σπλάχνα να τους κρύβει. Κι όσους οι χείρε χάνουνε, τόσους και εσύ να χάνεις. Κι όσους οι μάνες και οι αδελφοί, τόσους και ο κάτω κόσμος. Ούτε του χάρον τα χαρά, ούτε και των ανθρώπων. Πέφτουν του χάρου τα άρματα από τις νιά στην τόλμη. Αυτού που κάτω σόριαζε τρανούς και αντριωμένους και ουδέποτε τον τρόμαξαν του κόσμου οι φοβέρες. Χωρίς μιλιά, χωρίς λαλιά, Πλάτη γυρνάει στη χείρα. Του ώμου ρίχνει χαμηλά την κεφαλή στο στήθο. Πάει, βρίσκει τον μαύρο του τον καβαλά και λέει: Γρήβα ταχιά να φύγουμε. Γρήβα ταχιά να πάμε. Τούτο το χώμα είναι ντροπή. Και τούτη η γη κατάρα. Κι άνθρωποι που την πατούν και στάγει άνταρτες. Είναι υπόθεση μεγάλη να έχει άνθρωπο δικό. Και αλήθεια είναι αυτό, παρόλο που δεν ήρθαν όπω τα είχα υπολογίσει τα πράγματα. Εγώ έφυγα το 51, μόλι απολύθηκα από φαντάρο. Είχα ένα χωριανό στο Σικάγο, λέω θα πάνω τον ευρώ. Διεύθυνση, στοιχεία που μένει και τέτοια δεν είχα. Ξεκίνησα στα κουτουρούτο λοιπόν. Ντύπη επιπόλαιο. Σαν έφτασα και τακτοποιήθηκα πρώτα με το σπίτι και τα λοιπά, πήρα σβάρνα τα καφηνία, τα ελληνικά και ρόταγα. Τυχαίνω μια μέρα σε ένα που το λέγανε Γιώνα. Το είχε ένα από την άμφισα. Του λέω το και το. Ψάχνω ένα χωριανό Το λένε Αργύρι Δέδε. Με κοιτάει καλά-καλά, μου λέει. Και πώ είναι αυτό ο Αργύρι που ζητά. Φωτογραφία έχει. Του λέω και εγώ δεν τον έχω ματαϊδί. Μου πρέπει να είναι έτσι και έτσι. Όχι πολύ γέρο και ψηλός Σκέφτεται λίγο και έπειτα μου λέει: Είναι ένα που μου ήρθε κατά νου, αλλά σίγουρα να σου πω δεν μπορώ. Έλα, μα θε πάλι την Κυριακή το απόγευμα που έρχεται να δει μόνο και να ρωτήσει. Πράγματι έτσι και έκανα. Πάω τον ξαναβρίσκω, μου λέει αυτό: Να, εκείνουν και δίπλα στο τζάμι, έλεγα εγώ. Σύρε και καλή τύχη. Κοιτάω, ήταν ένας όπως τον περίμενα, σκυφτός, μαζεμένος μέσα στα ρούχα, με το κεφάλι τάς προντύπ, σαν βαμπάκι. Πλησιάζω κοντά του, λέω «Μπάρμπα, μη σε λένε αργύρι, δε, Με το που μ' άκουσε την άχτηκε έτσι δα λίγο και γύρισε και με κοίταξε. Θεός και μα το Θεό σκιάχτηκα. Μου θύμισε ένα σκυλί που είχαμε στα πρόβατα, τον κοντήλι, ένα θηραίο ανήμερο. Ζαρώνει το κουτελότ, λε και θα μου γάβγιζε. Μου λέει τι θε. Του λέω το και το. Νόημα, από θα έρχομαι, τέτοια. Ε και μου ξαναλέει: Και τι θε? Σάστησα. Λέω: Του άγγελο είμαι, του παίσο. Μου είπε να σε βρω. Στέλνω και τα δέρκια σου. Ο Χριστόφορο με τη δέσπα χαιρετισμού. Να πει του πατέρα ότι είναι ψεύτη. Μαζί δεν κάναμε παρέα. Αϊ, σήκω και φύγε τώρα. Να μ' αφήσει εμένα στην ησυχία μου, να μην χάνει κι εσύ τον καιρό. Μ' έκοψε κρύχιο ητρότα. Αλλιώ μου τα είχα πει, αλλιώ τα περίμενα, αλλιώ τα βρήκα. Και να σκεφτεί πω τόσο καιρό τον έψαχα για το τίποτα. Αλλά τι να κάνω. Μπόραγα κι αλλιώ. Καλά, μπαρμπάρα γύρι του λέω, φεύγω και δεν σε ματανοχλώ. Κρίμα μόνο γιατί μου είχε πει η μάνα μου ότι ήσουν άντρα λεβέντη από του λίγου στο χωριό. Αλλά εσύ και τον ξένο διώχνει. Ντύπ μαυρόψυχο. σα που το είπα, σα που έχει σηκωθεί απάν, με έχει αρπάξει εδώ από τον μπράτσο και με σφίξει σαν τιτανάλια. Τι πε μου λέει. Για ξαναπέ το άλλη μια και από εδώ μέσα θα σε βγάλω στο ξυλοκρέβατο. Πού βρήκα τη θάρητα και το αντιμίλησα, ένα θεό το ξέρει. Λέω, ούτε στο δικό, ούτε στο ξένο δεν έχει σέβα. Φαίνεται άλλον θα έχει κατανοή η μου. Είναι η μάνας, ρε, μου λέει. Η ηλιά του ντόσκορε, αλλά ποια είναι η σημασία. Με το που τα ακούει, αμέσω μερώνει. Με Σαν εκείνο το δαιμονισμένο που τον έκανε καλά ο Χριστό. Κάτσε, μου λέει. Αφού είσαι ο γιο τη Λιένη, κάτσε. Και όπω με κράτε από τον μπράτσο, με καθίζει σε μια καρέκλα. Όπω κάνει με το παιδί, το μικρό. Με ρωτάει τι πίνω. Βλέπω πού πήγαινε αυτό κονιάκ, λέω κι εγώ το ίδιο. Το παραγγέλνει και όσο να το φέρουνε, ανάβει ένα τσιγάρο και με κοιτάει ίσα στα μάτια. Τότε πρόσεξα που είχε ένα σημάδα από το μιλέγκιτ πάνω μέχρι κάτω το τσαούλι. Μύδι που το κοιτούσε και γυρνάει έτσι να μου δείχνει τ' άλλο μάγλο. Λέω, θα το έχει από ντροπή που τον ασκημένη. Σαν ήρθω ο καφετσί και έφερε τα κουνιάκ, κάνω έτσι να τσουγκρίσω μισογυλώντα. Καλό μας αντάμωμα, του λέω. Αυτό κίνησε καμιά. Είχα παγώσει τύπ. Με τι άνθρωπο είχα πάει και είχα μπλέξει. Λέω από μέσα μου, κάνει λιγάκι υπομονή. Δεν ξέρει πώ αλλάζουνε καμιά φορά τα ξένα. Ξεμαθαίνει να χαίρεσαι. Πήγαινε να λέει στο καφενείο τη Κυριακή και καθόμασταν. Και εμεί που ψέματα, κουβέντε πολλέ δεν κάναμε. Εγώ μίλαγα δηλαδή, και αυτό μόνο που ήταν εκεί και έπινε και κάπνιζε. Ε, λοιπόν, στο λέω. Από όλα σε αυτόν τον άνθρωπο, αυτό ήταν το πιο τρομακτικό. Στα αλήθεια, με έκανε να, να φοβάμαι, να ρηγάει ραχοκοκαλιά μου. Πώ το λένε. Αυτό που τόσα χρόνια δηλαδή στην ξενιτιά τη βαθιά, την πατρίδα το μια φορά, δεν τη ζήλεψε. Πιο μαύρο πράγμα από αυτό δεν έχω μα Να μην φοβάσαι ούτε έτσι, δα λίγο, την εξορία. Μια Κυριακή που λε, πώ μου έρχεται και τον ρωτάω αν στη δικιά τη δουλειά ζητάγανε κανέναν άνθρωπο. Ούτε που ξέρω που δούλευε. Τον είχα ρωτήξει δηλαδή μια φορά, αλλά δεν είχα λάβει απάντηση και έτσι δεν το ξανασυζητήσαμε. Ξέρει τι δουλειά κάνω, λέει έξαφνα. Τόσο να πω, που τα χάσα γιατί δεν το περίμενα. Με ξαναρωτάει, ξέρει. Όχι, του λέω, σαν πω μου έχει πει και ποτέ. με στο Union. Τον κοιτάω, όσα χαζό. Έχει φάξει ποτέ μου λέει. Τσοκ του κάνω, αλλά έχω δει. Και το λοιπόν, Άμα θυμάσαι, προτού να σφάξει το γουρόνι, πρέπει να το χτυπήσει το κεφάλι. Με τη βαριά, με τη τσάπα, δεν έχει σημασία. Πάντω πρέπει να το ζαλίσει πρώτο του κόψει το λαιμό με το μαχαίρι. Γιατί η δεν το κάνει αυτή. Μπορεί να σε σκοτώσει κιόλα. Αυτή τη δουλειά κάνω εδώ. Αλλά με μοσχάρια. Καταλαβαίνει, μου λέει. Ξανά εγώ, τσουκ. Αυτή τη δουλειά την κάνω εγώ. Είναι κάποιοι που προγκάνε τα μοσχάρια από αυτά τα σαμαντρία που τα και τα φυλάνε έξω από τα σφαγεία και τα οδηγάνε και τα φέρνουν και μπαίνουν ένα-ένα ανάμεσα σε φράχτε που ίσα τα χωράνε. Έτσι που να μην μπορούν να κουνηθούν εντύπ, να τρεχάξουν, να φύγουν. Κολλάνε τα μεριά του στου τοίχου, πώ να σου το πω. Ε, εκεί πάνω στον τοίχο του φράχτη έχει ένα σαν πλατήσκαλο και στέκομαι εγώ και παραφυλάω. Και μόλι βρω ευκαιρία, έτσι δα μια στιγμή, όσο να πάψει λίγο το μοσκάρι να κουνάει το κεφάλι, του κοπανάω μια με τη βαριά ανάμεσα στα μάτια. Έγειρε ε, πάνω από το τραπέζι, κι άπλωσε τα δυο του δάχτυλα στο μέτωπό μου. Έτσι δά, λίγο, ίσα να μ' ακουμπήσει. Να, σαν όπως ο, ο παπά φραγίζει το μωρό στη βάφτιση. «Δω το χτυπάω και το ξαπλώνω», μου λέει. «Αυτό θα πει ο Έμεινα και τον κοίταγα. Και καλά, πόσα μοσκάρια σκοτώνει τη μέρα και σε πληρώνουν μισθό κανονικό για αυτήν τη δουλειά. Δύο-τρία στο λεπτό, ανάλογα. Το χώρα ή το μυαλό μου. Α και με δουλειά του λέω. Σαν να λέμε δηλαδή, εσύ σε μια βάρδια σκοτώνει χίλια ζωντανά. Και τι μου απαντάει, Δεν θα το ξεχάσω όσο να ζω τόσο που με Το να σκοτώνει έχει και αυτό ομορφιά. Αλλά είναι όμορφο μοναχά όταν είναι χρήσιμο. Πρέπει να το κάνει χωρί άχτη, χωρί μίσο. Ο φωνιά δεν είναι ανάγκη να είναι και μπρούτο. Γι' αυτό σου είπα. Δεν κάνει για τη δικιά μου τη δουλειά. Δεν θέλει μόνο μπράτσα. Θέλει να καταλαβαίνει και αυτό που σου είπα είχε δίκιο. Μα πιο πολύ δεν σκεφτόμουν αυτό. Σκεφτόμουν τι άνθρωπος ήταν τούτος που σηκωνόταν το πρωί, έπινε το καφέτ, φοράει τα ρούχα και ύστερα πάγαινε σε ένα μέρος, του βάζαν στα χέρια μια βαριά και αρχινούσε και κοπάναγε και σκότωνε ως ό,τι να σου ρουπώσει. Και ύστερα πάλι όταν γυρνούσε σπίτι να κάτσει να φάει, να διαβάσει εφημερίδα, να κάνει το οτιδήποτε, να μην τον πειράζει η βρώμα από το αίμα και τα σκατά στο κορμίτ. Να μπορεί να κάθεται μέσα στην ησυχία την ίδια μέρα που έχει ακούσει χιλιάδε μογκριτά, χιλιάδες φωνέ από ζωντανά που σκότωνε. Πόσο καιρό την κάνει αυτήν αυτή να τη δουλειά, μόνο αυτό μου ήρθε να ρωτήξω. Από όταν ήρθα, σκάρτα 30 χρόνια. Έκανα να ξαναμιλήσω, αλλά δεν μου βγαίνει η φωνή. Καταλαβαίνει. 30 χρόνια. 30 χρόνια δεν ήταν η δικιά μου ζωή ολάκαιρη. Με κατάλαβε και μου είπε μόνο αυτό. Συ προτού να μπλέξει με το οτιδήποτε, να το σκεφτεί με τον εαυτό με το τι θε να βρωμιστεί. Γιατί καθαρό δεν είναι κανένα. Μοναχά ο άπραγο. σω αυτή να ήταν και η πιο σπουδαία συμβολή που μου έδωσε ο άνθρωπο. Γιατί τότε ήταν που τα αποφάσισα μέσα μου ότι δεν θα έμενα. Η Αμερική, τα ξένα ήταν αυτό που με βρώμιζε εμένα. Αλλά άθελά μου. Και είχε δίκιο ο Αργύρης. Γι' αυτό λοβαριγκόμαγα. Κι α ήταν μοναχά αυτό που το βλέπε εκείνο τον καιρό. Μάζευα, κομπόδεμα να φύγω. Έκοψα τα σούρτα φέρτα. Όχι ότι έκανα και πολλά. Να σε καμιά γυναίκα να πάω μέχρι εκεί. Και το μόνο που τι Κυριακέ πάγαινα στο καφενείο με τον Ναργύρι. Εκεί συνέχεια, μέχρι που μια μέρα μου, του λέω, βαρέθηκα άλλο στα ίδια και στα ίδια. Πάμε που θέλω να φάμε κανένα κοψίδι. Κερνάω εγώ. Στην αρχή μου που όχι. Γιατί δεν ήταν άνθρωπο που έβγαινε από τη σειρά Αλλά επέμενα τόσο που στο τέλο μου λέει: Α, πάμε. Πήγαμε σε μια ταβέρνα που την ήξερα. Καθίσαμε και αρχίσαμε να του λέω ότι είχα σκοπό να γυρίσω και τέτοια. Και αφού τον είδα που πάλι δεν έλεγε τίποτε, γυρνάω και του λέω: Όλο στη μούγκα είσαι ρε Αργύρι. Πε μια φορά κι εσύ τίποτε. Σαν τι μου λέει. Ξέρω εγώ. Του λέω: Α, Φερρυπίν, πώ και τα αποφάσισε και έκανε και ήρθε εδώ. Θα σου πω, μου λέει. Όχι γιατί με ρωτά, αλλά γιατί θα με ακούσει. Από την πρώτη μέρα που συναπαντηθήκαμε στο καφενείο, σε κατάλαβα ότι δεν είσαι σαν του αλλουνούδε. και ακούς, και υπομονή έχεις να νογάς. Όσο και να σε ζωρίσει η αλήθεια, δεν τρεχάς μακριά. Και το κτιμάω αυτό. Ακόμα και εδώ, που με έφερες απόψε με την καλή σου τη διάθεση. Μου είπε λοιπόν, πως από τον πόλεμο γύρισε το 22. Αλλά ανάμεσα στους άλλους αυτός ξεχώριζε. Γιατί δεν είχε πολεμήσει στη Μικρασία και τη Ρωσία. Αλλά και στους πρώτους πολέμους με τους Τούρκους και τους Βουλγάρους. Και έπειτα από εκεί στον πρώτο μεγάλο πόλεμο Μα μαζόχνονταν ούτε λίγο ούτε πολύ δέκα χρόνια που ήταν στο κουρμπέτι. Δεκαοχτώ μου λέει έφυγα, εικοσιοχτώ γύρισα. Και στο γυρισμό χαρές, κακό, άλλο πράγμα. Γιατί γύρισα και με βαθμό, επανδραγαθία και παράσημα. Εύζωνας καμαρωτός, όχι στο χωριό. Στην Ελλάδα όλοι σαν και τούτον στα δάχτυλα του ενός χεριού τους μετράγανε. Ο πλαστήρα ο ίδιο σου λέει του είχε καρφώσει το μετάλλιο στο πέτο. Για τέτοιον πολεμιστή μιλάμε. Γύρναγε ο πατέρας και έλεγε στα καφενεία. Ε, στα πολύ, Λογό, Απ' την περηφάνεια την πολύ που τον είχε ο κύριος, είπε: Θα κάνω ένα γλέδι τρικούβερτο που ήρθε, και θα καλέσω όλη την οικογένεια να γλεντίξει με τα μα. Και σφαξαρνοί φτιάξαν πίτες, λε κι ήταν γάμος. Κι άμα ήρθε η ώρα του τραπεζιού, και φάγανε, και ήπιανε, και τραγουδήσανε, γυρνάει ένα μπάρμπας και του λέει: Άι, για πε μα, Ραργυράκο, και πώ ήταν και στον πόλεμο που ήσωνα. Εγώ ήμουν άμαθο, μου λέει ο Αργύρι. Δέκα χρόνια πόλεμο είχα ξεχάσει καλά-καλά πώ μιλάνε με τον κόσμο. Και έτσι δεν μου πέρασε από το μυαλό και κάθισα και του τα είπα όλα. Με το νί και με το σίγμα. Ωρα πολύ του έλεγα που είχα πάει, τι είχα κάνει, πόσου είχα σκοτώσει, πω είναι αλλιώ με τη ξυφολόγχη και αλλιώ με το μαχαίρι, αλλιώ ο λαιμό του άντρα και αλλιώ του παιδιού, πώ σουριάζουν οι Βουλγάρε και πώ οι Τουρκάλε, πώς κλωτσάει ο κρεμασμένος και πόσο σφαγμένος, πώς ακόμα και τα μωρά, τα μικρά, που δεν καταλαβαίνουν, κλένε άμα μυρίσουν το αίμα και δουν μαχαίρι. Ακόμα, ακόμα και για τον Τούρκο τους είπα, που σαν το σκότωσα έσκυψα και του φάγα τη μύτη, γιατί μ' είχε βαρέσει με μπαμπεσιά. Και για το κορίτσι, που το χάλασα μπροστά στο πατέρα προτού τους πυροβολήσω και τους γιο στο κεφάλι. Όλα τους θα πω. Και άμα άφησα τίποτε απ' έξω, ήταν που μπορεί να το λησμόνισα. Και εκεί που όλοι τους πριν γελάχαν και πίνανε, ήρθαν και τους μαραθήκαν όλα. Όχι σας εκεί δια. Πιο χειρότερα. Η μάνα μου αρχίνησε και έκλαιε δίπλα μου. Πάγωσα κι εγώ. Θύμωσα πιο πολύ. Αυτοί με ρωτήξαν. Δικό μου ήταν το φταίξιμο. Σκόνω απάν και λέω θα βγω έξω να κάνω ένα τσιγάρο. Και εκεί που είμαι στην τρακάδα και καπνίζω, και κοιτάω να ξεφουσκώσω τη μάνιτα που με έπιανε από το λαιμό. Έρχεται ο πατέρα μου από κοντά, και ούτε να μ' ακουμπήσει. Ο στέκει στο ένα μέτρο και μου λέει: Αργύρι, πόσο αίμα αθώων έχει χάσει, παιδάκι. Τότε, σαν να με ακούμπησε ο Άγιο στον ώμο, και έγινε μέσα μου μπουνάτσα γυρνάω, του λέω: Γι' αυτό είναι το αίμα, πατέρα, για να χύνεται. Σύρε μέσα τώρα, κι άσε με να καπνίσω στην ησυχία. Έτσι έγινε και τα αποφάσισα να φύγω. Για το που δεν ήξερα. Μακριά. Μοναχά αυτό σκεφτόμουν. Αλλά το ξέρα ότι η βρωμιά θα με ακολούθαγε. Δέκα χρόνια ήταν αυτά. Άντρα δεν έγινα με τη δουλειά όπω οι άλλοι, αλλά με το σκοτωμό. Και ήξερα καλά ότι θα ξαναρχόταν, γιατί και που τελείωσε ο πόλεμο, εγώ πάλι έψαχα τα αίματα. Κοίταγα γύρω του ανθρώπου, και το μόνο που έβλεπα ήταν που θα κόψω, που θα σφίξω, που θα χτυπήσω για να του οριάσω. Πρέπει να βάλω χαλινό στην ψυχή μου γιατί άμα συνέχιζα έτσι αργά ή γρήγορα θα κατέληγα στο απόσπασμα. Έτσι κάθισα και σκέφτηκα. Και τότε κατάλαβα ότι η βρωμιά δεν είναι παντού βρωμιά. Να σου το πω αλλιώ. Άμα δει ένα ζευγά με τις λάσπες μέσα στην εκκλησία βρωμιάρι θα τον πεις. Άμα τον δεις όμως με τις λάσπες στο χωράφι θα τον πεις άξιο. Επειδή το λοιπόν Αυτέ οι λάσπε δεν καθαρίζουν ποτέ από τα παπούτσια κανενό, γιατί από αυτέ είναι φτιαγμένη η ψυχή. Πρέπει να κοιτάξει να βρει το σωστό χωράφι. Είπα, αφού τα αίματα έμαθε αργύρι, στα αίματα θα πορεύεσαι. Εκεί το έχει σταμένο. Και ήρθα το λοιπόν μια μέρα στο Union και λέω: Δώμ' τε δουλειά! Και αφού σε αυτήν τη δουλειά ήμουν ο καλύτερο, στέργωσα. Και όλοι έρχονται και μου χτυπάνε την πλάτη. Εκλιέζοι, Έλληνε, Ρούσοι, Γερμανοί, όλοι. Αλλά πάλι, άμα ξέρανε τι είναι η δουλειά που κάνω, τη παω κεφάλια δηλαδή, πάλι με σιχασιά θα με κοιτάγανε παρόλο που την κάνω άξια. Αυτά που αειδιάζει ο κόσμος δεν το πειράζει να γίνονται. Αρκεί να μην τα βλέπει και να τα κάνει άλλος. Αυτό πάει να πει να σε civilized. Να πατάς τα σκατά μα ψηλό <Και> Κρυφή η δουλειά που κάνω στο Union, κρυφή και αυτή που έκανα στον πόλεμο. Απλά εδώ δεν με λένε killer. Εδώ με λένε νόκερ. Mm -hmm. Και είναι έτσι στα αυτιά πιο ωραίο. Mm -hmm. Από εκείνο το βράδυ τον ξανάδα. Mm -hmm. Για μήνε πάγαινα κάθε Κυριακή στο καφενείο, αλλά αυτό πουθενά. Ρώτηξα, ξαναρώτηξα, αλλά τίποτε. Έβαλα με το νου ότι μπορεί να πέθανε κιόλα, και έτσι μόνο που ήταν, πού να μαθευτεί. Άλλωστε δεν έχει και πολύ σημασία, γιατί εγώ μετά από 1,5 χρόνο τα μάζεψα και έφυγα από το Σικάγο και άνοιξα το μαγαζί που σου έλεγα πιο πριν στη Νέα Υόρκη. Εκεί στα 10 χρόνια που έκατσα, κατάφερα και πήγα κάνα δύο φορέ στο χωριό να δω του δικού μου. Ε, μια μέρα που πέτυχα τον αδερφό του Αργύρι στην αγορά, τον ρώτησα και μου είπε ότι τα τσέκια φτάναν ακόμα. Μετά πολλά, τη πήρα κι εγώ την απόφαση και γυρίζω τώρα που με βλέπει έχω κάνει ετοιμασίε βέβαια. Έστειλα το συνεταίρο μου από τα πριν. Ε, είναι στρωμένο το μαγαζί και η δουλειά στην Αθήνα. Ε, αυτά. Θα βρω και μια καλή κοπέλα ε, και, και ήρεμα από εδώ και μπρος, ε, χωρίς κοτούρες. «Αλλά για πέμπ και εσύ, γιατί να με σκορνά, ε. τόση ώρα σε ζάλησαμε εδώ με τα δικά μου». «Αλλά είναι και το ταξίδι μεγάλο, δεν περνάει χωρίς παρέα και κουβέντα». «Για πέμπ, για πέμπ και τα δικά σου τώρα. Εσύ, εσύ πόσα χρόνια κάθισε στη Νέα Υόρκη, φεύγεις, φεύγεις έτσι δά για λίγο ή διαπαντός». Ακούσατε τον Γκιάκ, του Δημοσθένη Παπαμάρκου, όπως αυτό παρουσιάστηκε στο Θέατρο Σκρό. Με τους Στέλιο Ιακοβίδη, Σωτήρη Τσακομίδη, Έβη Σαουλίδου, Γρηγόρη Πιμενίδη. Σε σκηνοθεσία Θανάση Δόβρη και πρωτότυπη μουσική του Νίκου Ντούνα. Ηχοληψία, μίξη ήχου, Ιω Χάλδα. Η ηχογράφηση έγινε στα στούντιο της Basement Productions για το Θεσσαλικό Θέατρο.